Μη σας τρομάζει ότι θα μιλάω για βιβλία. Νομίζω ότι θα σας αρέσει γιατί θα το κάνω με τέτοιο τρόπο που θα μπορεί ο καθένας να καθίσει και να ακούσει, γιατί θα γίνει σαν κουβεντούλα, θα είναι σαν κουσκού, σαν να πίνουμε τον καφέ μας. Γεια! Γεια χαρά! Τι κάνετε? Λοιπόν, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Είναι λίγο μπρος πίσω το βιντεάκι, βλογκάκι, το πρώτο βίβλιο βλογκάκι πλέον σε αυτό το κανάλι και ανοίγω έτσι το κλιπάκι για να σας ευχηθώ χρόνια πολλά και να σας βάλω μετά στην συνέχεια. Γεια χαρά! Βιβλιοβλոգ νούμερο 1. Ναι, θα τα αριθμώ από εδώ και πέρα τα βλογκάκια. Αν είστε καινούργιοι σε αυτή τη γωνιά, είμαι η Χριστίνα και τι κάνουμε εδώ? Εδώ πλέον παντρεύουμε πολλές αγάπες μαζί. Παντρεύουμε τις βόλτες, στην πόλη και όπου αλλού μπορεί να βρεθώ, τις βόλτες, με τα βιβλία και τις ταινίες, τα ψιψίνια που είναι η συντροφιά του καναλιού και ό,τι άλλο παραπλήσιο προκύπτει. Αλλά ο κορμός μας είναι τα βιβλία, ταινίες, σειρές και τέτοια πράγματα με φόντο τα βλογκάκια. Γιατί πλέον θα γίνονται όλα συνδυαστικά. Δηλαδή θα συζητάμε για κάτι που διαβάζω, θα το σχολιάζω μαζί σας, θα το αναλύω έτσι με ανάλαφρο τρόπο για να μπορείτε να παρακολουθείτε όλοι και παράλληλα θα τρέχει και το βλογκάκι, οπότε θα είναι λίγο overlapping. Το είπα σωστά? Δεν έχει σημασία. Οπότε ξεκινάμε με ντεμπούτο σήμερα, επανεκκίνηση του καναλιού και με πάρα πολύ χαρούμενη και ενθουσιασμένη. Αφού πλέον το μότο είναι όλα μαζί σε ένα, νοικοκυρεμένα. Δανεισμένο σλόγγαν, αλλά πολύ πετυχημένο. Καλημέρα, για μένα είναι πρωί. Κυριακή, είναι η δεύτερη μέρα στην έκθεση, στη ΔΕΘ, που έχουμε το περίπτερό μας με τη δουλειά και ξεκινάει η βάρδια όλη μέρα, από το πρωί μέχρι το βράδυ, 10 με 8, είναι μόνο για εμπόρους, γι' αυτό δεν σας προσκαλώ. Ολόκληρο κύκλο έκανα τελικά για να μπω μέσα. Δεν είχε πλαϊνή είσοδο από την Σεπτεμβρίου, εκτός αν εγώ δεν κατέβηκα αρκετά χαμηλά και πρέπει να επιστρέψω Εγνατία. Τώρα έρχονται ακόμα όλοι. Τώρα έρχονται. Ήρθα πρώτη στο περίπτερό μας. Να είμαστε. Δικό μας. Πάμε να ανάψουμε τα φώτα. Okay. Λοιπόν, τι έχουμε σήμερα, τι θα κάνουμε σήμερα και τι θα κάνουμε και γενικά από εδώ και πέρα. Μη σας τρομάζει ότι θα μιλάω για βιβλία. Νομίζω ότι θα σας αρέσει γιατί θα το κάνω με τέτοιο τρόπο που θα μπορεί ο καθένας να καθίσει και να ακούσει, γιατί θα γίνει σαν κουβεντούλα. Θα είναι σαν κουσκού, σαν να πίνουμε τον καφέ μας. Ανεπίσημα δηλαδή, δεν θα υπάρχει ακαδημαϊσμός για να νιώθουμε λίγο κουμπωμένοι. Όχι, χαλαρά, εγώ θα σας κουτσομπολεύω τα βιβλία. Για να είναι για όλους ταιριαστό, και για τους πιο λόγιους φίλους, αλλά και για τους πιο χαλαρούς φίλους που έρχονται εδώ για την ψυχαγωγία. 2 σε 1. Οπότε,
Ας το δούμε να τρέχει και θα κάνουμε και το feedback στην πορεία, θα το βρίσκουμε και μεταξύ μας. Οκ. Οπότε, θα τρέχει παράλληλα και το vlogάκι, θα γίνεται και voice over, κάπως θα το παντρεύω εγώ και θα είναι όλα μαζί έτσι παντρεμένα. Καλημέρα, τελευταία μέρα στην έκθεση. Κατέβηκα λίγο πιο πολύ για να πάρω καφεδάκι. Τα έμαθα τα κατατόπια την τρίτη μέρα, η ΔΕΗς ο Θεός, και έμαθα τα κατατόπια. Ναι. Σε μια περίεργη φάση που είμαι πάρα πολύ κουρασμένη, πάρα πολύ πρισμένη και πρέπει επειγόντως να αποθεραπευτώ, τελείωσε η έκθεση. Τελειώσαμε. Ήταν ένα τριήμερο τρελό. Τρελό! Τελείωσα αυτό το βιβλίο του Σάλιντζερ, ο φύλακας στη Σίκαλη, και θα σας πω το Juicy παρασκήνιο, και τελείωσα και στο Jukebooks, το Dune, τον πρώτο τόμο, και το Dune, ο Μεσσίας της ερήμου. Και προς έκπληξή μου έκατσα λίγο να ψαχτώ, να δω που βρίσκομαι, που δεν βρίσκομαι, και είναι ατελείωτα τα βιβλία του σύμπαντος του Dune, οπότε μάλλον πήρα μία μικρή γεύση από το τι παίζει, μια πολύ μικρή γεύση, και αν θέλω και τα υπόλοιπα θα πρέπει να ανασκουμποθώ να πάω σε καμιά άλλη πλατφόρμα, να τα ακούσω στα αγγλικά και θα δω πώς θα γίνει. Για να τα δούμε λίγο χαλαρά και να το κοτσομπολέψουμε, να δούμε πώς μπορεί να γίνει μια χαλαρή προσέγγιση που να είναι και σαν να πίνουμε τον καφέ μας. Για να δούμε. Έχω σήμερα φύλακα στη Σίκαλη, το ολοκλήρωσα και έχω μια εμπεριστατωμένη άποψη. Είναι του Σάλιντζερ. Λοιπόν, έχω πάρα πολλά κενά στη λογοτεχνία. Διαβάζω κι όλο, τίποτα δεν διαβάζω. Διαβάζω κι όλο, τίποτα δεν διαβάζω. Να έχεις χρόνο να διαβάζεις. Έχω άπειρα κενά, οπότε χρειάζομαι και τη δική σας βοήθεια, να μου κάνετε και προτάσεις και να μου λες, Χριστινάκη, και αυτό πρέπει να διαβάσεις και εκείνο πρέπει να διαβάσεις και σκέψου και το ένα και σκέψου και το άλλο. Οπότε, ρε παιδί μου, μαζί θα το πηγαίνουμε. Για μένα ήταν άγνωστος ο Σάλιντζερ, δεν τον ήξερα καθόλου, μέχρι που έπεσα σε ένα reel της Λένας Διβάνη που μιλούσε για αυτό το βιβλίο, πόσο συγκλονιστικό είναι, και μπήκα σε σκέψεις και πόσο ιδιαίτερη προσωπικότητα ήταν αυτός ο συγγραφέας. Διότι όταν έβγαλε το βιβλίο το 1945, έκανε πάταγο και όλοι θέλανε να τον γνωρίσουν διακαώς και πηγαίνανε στο σπίτι του, ζούσε κάπου περιφερειακά, σε μια επαρχία της Αμερικής, και όλοι πηγαίνανε να τον συναντήσουν στο σπίτι του γιατί θέλανε να τον γνωρίσουν από κοντά. Τι το ιδιαίτερο έχει αυτός ο άνθρωπος? Δεν ήθελε καθόλου την προβολή. Θεωρούσε ντροπή, το θεωρούσε αντι-ιδεοντολογικό, έξω από τη φιλοσοφία του, ένας άνθρωπος να συγκεντρώνει πάρα πολύ προσοχή πάνω του και πάρα πολύ διασημότητα. Και δεν το ήθελε αυτό. Και μάλιστα ήταν τόσο πολύ κατά της διασημότητας που όταν κάποιοι θελήσαν να φτιάξουν τη βιογραφία του, μάλωσε με την οικογένειά του, παιδιά, σύντροφο κλπ. Γιατί τόλμησαν, άκουσαν να παραθέσουν
κάποιες πληροφορίες για τον ίδιο. Δεν ήθελε καθόλου να ακούγεται το όνομά του. Και μάλιστα όταν αυτό το βιβλίο έγινε επιτυχία, ξενέρωσε πολύ. Ξενέρωσε και έχασε, λέει, το μότζο του για το γράψιμο. Και αγαπούσε πιο πολύ κάποια άλλα βιβλία ή συγγράμματα που είχαν λιγότερη αναγνώριση. Δηλαδή ήταν underground. Δηλαδή ήταν underground. Παρατηρώ μία συγγένεια του Σάλιτζερ, που είναι εγώκερος. Συγγνώμη, θα πετάω και τέτοια πράγματα, που είναι πολύ λαϊκά, αλλά δεν μπορώ να το σχολιάσω. Βλέπω πολλές ομοιότητες και με τον Τόλκιν, που είναι επίσης εγώκερος, που ήταν και αυτός πάρα πολύ απογοητευμένος με την αναγνώριση που είχε πάρει ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών και το Χόμπιτ. Και λέει, εγώ αυτά τα παραμύθια τα γράφω για να χαλαρώνω και εσείς μου τα κάνατε, λέει, Ευαγγέλια, αντί, λέει, να ξεστραβωθείτε και να καθίσετε να διαβάσετε κανένα σύγγραμμά μου και αντί να αναγνωριστώ μέσα από τα συγγράμματά μου, κάθεστε, λέει, και ασχολείστε με τα παραμύθια μου. Εγώ, λέει, επιστήμονας. Και έχει παρεξηγηθεί και εκείνος. Λοιπόν, βλέπω μία μικρή ταύτιση, δεν μπορώ να μην την αναφέρω. Και πέρα το βιβλίο αυτό να το διαβάσω, για να καταλάβω γιατί το αγάπησε τόσο πολύ ο κόσμος. Διαβάζοντάς το, ένιωσα μια τρυφερότητα, ένιωσα μια ζεστασιά. Αλλά πάλι δεν μπορώ να καταλάβω, ίσως και να μην το καταλάβω, γιατί το λάτρεψε τόσο πολύ ο κόσμος και το αποθέωσε και το απογείωσε. Μάλλον έπιασε μια ευαίσθητη χορδή που σχετίζεται με τα μαθητικά χρόνια και με το πόσο δύσκολο είναι το σχολείο για κάποια παιδιά. Γεια χαρά! Τι έχουμε τώρα εδώ? Έχουμε την ιστορία ενός παιδιού γραμμένη από το ίδιο το παιδί, είναι σε πρώτο πρόσωπο. Και είναι ένας μαθητής του Λυκείου που έχει πρόβλημα με τα σχολεία και αλλάζει σχολεία, φεύγει, τον διώχνουν, δεν μπορεί να προσαρμοστεί. Είναι από εύπορη οικογένεια, με πετυχημένα αδέρφια μεγαλύτερα από αυτόν. Δεν έχει σοβαρές μαθησιακές δυσκολίες, δεν του λείπει κάτι, αν και φαίνεται να έχει, φαίνεται και δεν φαίνεται. Έχει μία δυσκολία στο να βρει ενδιαφέρον στο σχολείο. Δεν τον ενδιαφέρει το σχολείο. Δεν τον αγγίζει το γνωστικό αντικείμενο καθόλου και δεν τον αγγίζει το περιβάλλον του σχολείου. Ξεκινάει το βιβλίο από την φάση που τον διώχνουν από ένα σχολείο και πρέπει κάπως να τελειώσει την τελευταία τάξη για να πάρει το απολυτήριό του. Και δεν θέλει να το πάρει το απολυτήριό του. Και λίγο έχει πέσει το περιβάλλον του το κοινωνικό να τον πείσουνε, να τον μεταπείσουνε, να προσπαθήσει να το πάρει για να το έχει το χαρτί. Γιατί είναι σημαντικό να το έχει το χαρτί. Και εκείνος είναι παντελώς αδιάφορος απέναντι στο σχολείο και μέσα από την εξιστόρησή του ξεδιπλώνει το κουβάρι της προσωπικότητάς του, του ψυχισμού του και του μυαλού του και καταλαβαίνουμε γιατί θέλει να εγκαταλείψει το σχολείο και δεν τον αγγίζει καθόλου. Όσο το διαβάζεις το βιβλίο νιώθεις ότι έχεις απέναντί σου αυτό το παιδί που σου μιλάει σαν να πίνετε καφέ και σου λέει «Ναι μωρέ, πήγα εκεί σε εκείνη την κατασκήνωση, σε εκείνη την εκδρομή με εκείνους τους γελίους, τους σπυριάριδες και ήταν πολύ ξενέρωτη η φάση. Πω, ήθελα να φύγω και δεν μπορούσα καν να τους βλέπω. Καταλαβαίνεις τώρα δικαί μου». Μιλάει σε αργό, πολύ ανάλαφρα και πολύ ωραία και σου περιγράφει και τις καταστάσεις και σου περιγράφει χαρακτήρες. Σου εξιστορεί όλους τους μήνες που μεσολαβούν μέχρι να επιστρέψει στο σχολείο για να πάρει το απολυτήριό του και σου παραθέτει περιστατικά της καθημερινότητάς του με τι άτομα γνωρίζει, τι άτομα συμπαθεί, ποιους αντιπαθεί, ποιους συμπαθεί και πάει λέγοντας και σου περιγράφει διαρκώς χαρακτήρες. Και εκεί καταλαβαίνεις ότι έχεις απέναντί σου ένα άτομο με ιδιαίτερα υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη που διαβάζει όλα τα μοτίβα συμπεριφορών, καταλαβαίνει πότε ο άλλος είναι έντιμος, πότε είναι ανέντιμος, πότε είναι πηγαία καλός,
πότε είναι κακός, πότε είναι πονηρός, πότε είναι βλάκας, πότε είναι μποχθηρός, πότε είναι αντικοινωνικός, πότε είναι... Τέλος πάντων, όλα αυτά τα καταλαβαίνει και δίνει πάρα πολύ σημασία στο ποιους ανθρώπους έχει απέναντί του. Τόση μεγάλη σημασία δίνει που δεν μπορεί να ενσωματωθεί σε ένα κοινωνικό περιβάλλον που δεν τον καλύπτει. Οπότε εκεί αυτομάτως καταλαβαίνουμε ποιο είναι το ζήτημά του. Αυτό το παιδί τι γίνεται? Όπως το διάβασα, κατάλαβα, είδα κάποια πράγματα συγγενικά με τον εαυτό μου και κατάλαβα ότι μπορεί να βρίσκεται στο φάσμα της ΔΕΠΗ, του αυτισμού κλπ. Ψηλό το κατάλαβα, γιατί είχε και αυτή την έντονη, την ισχυρή συναισθηματική νοημοσύνη και την δυσκολία ενσωμάτωσης σε ένα κοινωνικό περιβάλλον που δεν του δίνει καλά ερεθίσματα. Δηλαδή, αν μέσα στην τάξη του σχολείου του είχε συμμαθητές που τους αντιπαθούσε για τη συμπεριφορά τους, για την έλλειψη της ευαισθησίας, ήθελε δηλαδή να έχει απέναντί του ανθρώπους καλούς με ευαισθησίες, με σπάνιες ευαισθησίες. Όταν έβρισκε ανθρώπους καλούς με σπάνιες ευαισθησίες, τους λάτρευε και τους λάτρευε τόσο πολύ που αν παθαίναν αυτοί κάτι κακό, κατέρεε ο κόσμος του και δεν μπορούσε να εκφράσει το πένθος του και τον πόνο του. Και έχανε και το κίνητρό του για φιλοδοξίες κλπ. Ήταν λοιπόν ένα παιδί που δεν είχε φιλοδοξίες, είχε μονάχα κοινωνικά ενδιαφέροντα. Ήθελε μονάχα ευαίσθητους ανθρώπους γύρω του. Και όταν λοιπόν βρισκόταν μέσα σε μια τάξη, σε ένα σχολείο που δεν έπαιρνε συναισθηματικά ερεθίσματα, δεν μπορούσε να χτίσει βαθιές σχέσεις εκτίμησης και σεβασμού με τους άλλους, τότε ήθελε να φύγει από αυτό το περιβάλλον. Άρα δεν ήθελε να βρίσκεται στο σχολείο για κοινωνικούς λόγους, για συναισθηματικούς λόγους κυρίως. Άρα έχουμε έναν υπερευαίσθητο χαρακτήρα, υπερσυναισθηματικό χαρακτήρα, που λόγω του νεαρού της ηλικίας του δεν είναι ακόμα σε θέση να κατανοήσει το συναισθηματικό του κόσμο και πόσο συναισθηματικός του κόσμος γίνεται τροχοπέδι στο να έχει όνειρα και φιλοδοξίες και στόχους για τη ζωή του. Αν δεν έχει δίπλα του καλούς ανθρώπους, δεν μπορεί να λειτουργήσει μέσα σε αυτό το κοινωνικό πλαίσιο και δεν τον ενδιαφέρει κανένα γνωστικό αντικείμενο. Τελεία και παύλα. Οπότε, και βέβαια σε φύλλα, βγάλω το ποδάρι. Εμένα. Επειδή είσαι τροπιάρα. Είμαι τροπιάρα, αλλά χωρίς γυαλιά βγάλω με. Δεν είναι αυτό το καλό. Είναι και τα δύο. Πώς πρέπει να δει, η Βίκη ξέρει να βγαίνει τώρα. Χαμογέλα, τέλεια. Τέλεια. Αυτό είναι. Η Βίκη το μαθαίνει στο TikTok. Ναι, που κάνει αυτά. Τα κάνει. Ναι. Τι για σένα είναι? Όχι, για τη Βίκη. Τι θέλει η Βίκη να φορέσει? Θέλει τέτοιο. Sailor. Αυτό που είναι πιο... Δεν ξέρω. Ψάχνω κάτι συγκεκριμένο. Όχι, θέλει κόρη μου ένα τέτοιο βραχιολάκι που είναι ανοιχτό από εδώ και εδώ πέρα είναι σκληρό. Αφού της αρέσουν τα unicorn, θα της αρέσει αυτό πιο πολύ. 11. Στην εφηβεία. Το σκουρό. Ναι, αυτό δεν βλέπετε. Λουλουδάκι μοβ. Πάρ' το σιγουράκι. Γεια! Τι κάνετε? Φαίνεται το κούρεμα. Ακούγομαι που είμαι χάλια. Χάλια όμως. Πρέπει να ακούγομαι.
Καμπαρτίζομαι. Με την καμπαρτίνα καμπαρτίζομαι. Λοιπόν, έχω τα λαιμά μου, γι' αυτό ακούγομαι έτσι. Αλλά τη βόλτα δεν θα την έχανα με τίποτα. Είναι τα γενέθλια του Βαγγέλη και βγαίνουμε να τα γιορτάσουμε που αλλού, στα κλασικά, αλλά επανήλθαμε στη βάση μας, στο εμπορικό, όχι κέντρο. Είπαμε να επιστρέψουμε εμπορικό γιατί μας αρέσει περισσότερο. Αυτή είναι η φάση, μας αρέσει περισσότερο. Εμένα τουλάχιστον μου αρέσει περισσότερο. Για κάποιο λόγο. Μπορώ να καταλάβω ότι πολλοί άνθρωποι είδαν τον εαυτό τους σε αυτό το βιβλίο. Υπάρχει αυτή η τρυφερότητα, ταυτίστηκαν με τον ήρωα που έχουμε να κάνουμε με έναν χαρισματικό ήρωα με πλούσιο κόσμο, με πλούσιο ψυχικό κόσμο. Οπότε πάρα πολλοί τον αγάπησαν αυτόν τον μασκαράκο που είναι μέσα στο βιβλίο και απλά μας ανοίγεται εσώψυχά του. Χωρίς να ξέρει, χωρίς να μπορεί να περιγράψει τον εαυτό του. Δεν μπορεί να περιγράψει τον εαυτό του. Δεν μπορεί να πει είμαι αυτός ηλί, δεν ξέρω τι μου γίνεται, δεν ξέρω τι μου συμβαίνει. Καταλαβαίνουμε όμως, τον καταλαβαίνουμε μέσα από το πώς παρατηρεί και περιγράφει τους άλλους ανθρώπους. Με το καθρέφτισμά του καταλαβαίνουμε τον πλούτο του. Άρα μάλλον μιλάμε για ένα πραγματικά καλό βιβλίο. Βέβαια, εγώ δεν μπορώ να του βάλω στα αγαπημένα μου, να πω αχ, δεν θα το ξεχάσω ποτέ αυτό το βιβλίο και θέλω να το διαβάσω. Δεν είναι του γούστου μου, με την έννοια ότι εγώ θέλω μια ιστορία που να έχει αρχή, μέση και τέλος. Είμαι λίγο όμως κακιά πεθερά σε αυτά τα πράγματα. Είναι η δική μου ιδιοτροπία που θέλω να έχω αρχή, μέση και τέλος, ένα μύθο. Θέλω, ναι, αλλά δεν σημαίνει ότι έτσι, ότι δεν αξίζει. Αξίζει και παραξίζει. Αυτά απλά τσομπολεύουμε και σας λέω και το πώς το λένε, πώς αλληλεπιδρώ εγώ με τα βιβλία. Ευχαριστούμε. Έλα Βάγκο, γεια μας. Χρόνια πολλά. Μου είπε πιο ραψιμένο που είναι εδώ. Το αυτός που έκανε αυτές τις γραμμές δεν είναι τέλειος, άρα σε. Ξεκίνησα να διαβάζω και το Χέρε Μαρία. Το Χέρε Μαρία που τώρα βγαίνει στους κινηματογράφους. Είναι επιστημονικής φαντασίας, προσπαθώ να μπω στο πνεύμα. Ο συγγραφέας που το έγραψε το βιβλίο, έχει γράψει και ένα ακόμα επιστημονικής φαντασίας, είναι ο ίδιος από μόνος του. Τι είναι, μηχανικός, κάτι είναι. Και ήδη από το πρώτο του βιβλίο που έγραψε, ο Andy Weir, ήδη από το πρώτο βιβλίο που έγραψε, γνώρισε μεγάλη επιτυχία, τόσο μεγάλη επιτυχία που μπορούσε να αφήσει τη δουλειά του και να βιοπορίζεται αποκλειστικά από την συγγραφή βιβλίων. Όνειρο ζώμη με ξυπνάτε, όνειρο ζωής. Και τώρα τι γίνεται? Αυτό είναι το βιβλίο που βγαίνει τώρα στο σινεμά. Γίνεται και τώρα βγαίνει, θα πάω να το δω. Θα τα συζητήσουμε. Το ξεκίνησα τώρα. Καταλαβαίνεις ότι διαβάζεις ένα βιβλίο που απαιτεί κάποιες γνώσεις φυσικής, κάποιες όχι πολύ βασικές, κάποιες γνώσεις φυσικής,
και δευτερευόντως αστροφυσικής. Είναι επιστημονικό βιβλίο. Είναι ωραία γραμμένο. Δηλαδή και ένας άσχετος μπορεί να το διαβάσει και να πει «Α, αυτό το πράγμα, τι λες, σοβαρά», μαθαίνεις και 5 πράγματα ταυτόχρονα. Και καλά, δεν έχει μόνο επιστημονικά πράγματα, έχει και εξιστόρηση γεγονότων κλπ. Τι γίνεται, είναι τώρα ένας αστροναύτης που ξυπνάει χωρίς να θυμάται τίποτα, ξυπνάει μέσα σε ένα διαστημόπλιο και προσπαθεί να καταλάβει από τις ενδείξεις και από τις μετρήσεις πού βρίσκεται μέσα στο διάστημα, πού βρίσκεται, σε ποιο σημείο του διαστήματος βρίσκεται, πού βρίσκεται, πού είναι κοντά στη Γη, είναι κοντά σε κάποιο πλανήτη, έχει φύγει πολύ μακριά από τους, πού βρίσκεται. Είναι μια, πώς το λένε, φανταστική αποστολή στον πλανήτη Αφροδίτη και κάτι γίνεται εκεί στο διάστημα, πεθαίνουν οι υπόλοιποι, μένει αυτός, ξυπνάει από κόμμα, δεν θυμάται τίποτα, αλλά έχει κάποιες γνώσεις αστρομαθηματικές κλπ, αστροφυσικές και λέω εγώ πού τα ξέρω όλα αυτά, πού τα ξέρω όλα αυτά, ποιος είμαι και πού τα ξέρω όλα αυτά. Και με διάφορα flashback στη ζωή του αρχίζει και συμπληρώνει το puzzle για να καταλάβει ότι καλέ, είμαι αστροφυσικός, καλέ, είμαι αστροναύτης, καλέ, είμαι στο διάστημα, καλέ, θα ζήσω, δεν θα ζήσω, πού πηγαίνει αυτό το διαστημόπλιο, τι θα γίνει, πού θα φτάσω. Και έχει, δηλαδή είμαι τίποτα, στην αρχή είμαι στα 3 πρώτα κεφάλαια και ήδη ξέρω, έχω φτάσει σε αυτό το σημείο και λέω τι μπορεί να γίνει στην πορεία. Και από ό,τι εδώ πέρα λένε από πίσω γίνονται πράγματα και θάματα. Οπότε μείνατε συντονισμένοι στις οθόνες σας, κάπως έτσι. Νομίζω ότι για αρχή το πάμε καλά. Δεν θέλω να σας κουράσω. Προχωράμε. Θα δούμε πώς θα βγουν και τα επόμενα βλογκάκια, πώς θα τα παντρεύω. Και αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και που αγκαλιάσατε το νέο εγχείρημα, τη νέα απόπειρα για να ρολάρουν όλα καλύτερα. Εύχομαι να είμαστε όλοι καλά με όλα αυτά που γίνονται γύρω μας και να είμαστε όσο γίνεται ασφαλείς. Και ό,τι στραβό υπάρχει να τελειώνει γρήγορα από σειράξεις κλπ. Να μην πεθαίνει κόσμος. Αμήν. Αυτό. Και εμείς θα είμαστε εδώ να χαλαρώνουμε. Να χαλαρώνουμε και να αισιοδοξούμε. Αυτά. Χίλια πολλά. Γεια χαρά.